κατάλληλο, επιθυμητή γονική συνένεση. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σε όλες και όλους από την εκπομπή Καθημερινά και από το Λεπάντο. Όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα πολλές φορές είχαμε την ευκαιρία να κουβεντιάσουμε και να ακούσουμε πάρα πολλά γύρω από το περιβόητο θέμα, την πολύκροτη αυτή υπόθεση του θαλασσίου μετώπου της Πάτρας. Είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει δημιουργήσει πολλές αντιπαλότητες, υπάρχουν αντικρουόμενες απόψεις, πολλά έχουμε ακούσει, έχουμε δει και κόντρες, ακόμα και προσφάτως να ξεσπούν κόντρες μεταξύ Δήμου και Όλπα. Το ζητούμενο όμως, επειδή προφανώς θα ακούσουμε πολύ περισσότερα όσο πλησιάζουμε και στο Μάιο και στις δημοτικές εκλογές και θα φουντώνει και η προεκλογική αντιπαράθεση, έκρινα σκόπιμο να ακούσουμε από πρώτο χέρι τι είναι το θαλάσσιο μέτωπο, πώς μπορεί να αξιοποιηθεί το θαλάσσιο μέτωπο, αλλά και να γνωρίσουμε αυτό το περιβόητο Όλπα. Λέω να γνωρίσουμε αυτό το περιβόητο Όλπα διότι εάν λάβουμε υπόψη μας κάποιες συγκεκριμένες απόψεις και τις απομονώσουμε, θα φανταστούμε τον Όλπα ως έναν μπαμπούλα, παύλα αντίπαλο ή εχθρό της πόλης, που θέλει να διαχειριστεί το λιμάνι της πόλης, το θαλάσσιο μέτωπο της πόλης για ιδίον όφελος και να μην δίνει κανένα λογαριασμό στους δημότες. Και ήθελα λοιπόν στη σημερινή εκπομπή, παρότι αυτό το θέμα, το περιβόητο, πολλούς μπορεί να τους έχει κουράσει, ήθελα από πρώτο χέρι λοιπόν να δούμε ο Όλπα τι λέει για το θαλάσσιο μέτωπο και να καταλάβουμε από πρώτο χέρι ποιο είναι το σχέδιο, τι προτάσεις μπορεί να υπάρχουν, τι δυνατότητες αξιοποίησης και ανάπλασης του θαλασσιού μετώπου της πόλης μας έχουμε. Γιατί η Πάτρα, κάποιος μου είπε χτες ότι η ανάπτυξη της Πάτρας αυτή την περίοδο της κρίσης που η πόλη ως τοπική κοινωνία έχει πολύ μεγαλύτερη από το παρελθόν ανάγκη να στηριχτεί στα δικά της πόδια, η ανάπτυξη της τοπικής κοινωνίας λοιπόν θα έρθει από το λιμάνι της. Αρκεί όμως η πόλη να μπορεί να συνεργαστεί και με τον Όλπα για να κάνει την καλύτερη δυνατή αξιοποίηση. Ήθελα λοιπόν να καλησπερίσω και να καλωσορίσω στο στούντιο του Λεπάντο τον κύριο Κωστή Πλατικώστα, Διευθύνοντα Σύμβουλο του Οργανισμού Λιμένος Πατρών. Κύριε Πλατικώστα, καλησπέρα. Καλή σας πέρα κύριε Ροδίτη, ευχαριστώ για τη φιλοξενία στην εκπομπή σας. Εγώ θα σας ευχαριστήσω που δεχτήκατε να έρθετε για να κάνουμε μια απλή κουβέντα και να τα πούμε, θα μου επιτρέψετε την έκφραση, απλά και λαϊκά στον κόσμο. Γιατί ξέρετε, ο κόσμος έχει τα προβλήματά του τα οικονομικά λόγω κρίσης, ακούει και τις διφορούμενες απόψεις γύρω από το θαλάσσιο μέτωπο, μας πήραν το λιμάνι, πρέπει να πάρουμε πίσω το λιμάνι, κάποιοι το χρησιμοποιούν, το εκμεταλλεύονται, θα το πάρει η Τρόικα, θα το πάρουν οι Κινέζοι, θα το πάρουν οι Αμερικάνοι, δεν ξέρω τι άλλο, και φοβάται ο κόσμος ή αν θέλετε κάποιοι άλλοι δυσανασχετούν από την όλη συζήτηση. Οπότε νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να πούμε και τα πράγματα με το όνομά τους, απλά και ξεκάθαρα, και να καταλάβουμε και ο κόσμος, και εγώ προσωπικά αν θέλετε, τι είναι το θαλάσσιο μέτωπο, ποιος είναι ο Όλπα, πώς μπορεί να αξιοποιηθεί το θαλάσσιο μέτωπο μέσω Όλπα προς όφελος της πόλης και αν υπάρχει τέτοια δυνατότητα. Οπότε νομίζω ότι βλέπω και τα έγγραφα που έχετε φέρει μαζί σας, θα μπορέσετε να μας ενημερώσετε πλήρως γύρω από αυτό το θέμα. Θα ήθελα όμως ένα σχόλιο, ένα γενικό σχόλιο από εσάς γύρω από το θαλάσσιο μέτωπο με αφορμή και με όσα ακούστηκαν το τελευταίο χρονικό διάστημα και τις βολές που δεχτήκατε και από το Δήμο. Σας ευχαριστώ που μου δίνετε αυτή την ευκαιρία. Το λιμάνι και η πόλη συνυπάρχουν πιο δυναμικά το 1879 που έγιναν οι πρώτες υποδομές, λιμενικές υποδομές. Σήμερα ο Όλπα
συντηρεί 2.500 θέσεις εργασίας άμεσες και έμεσες και συμμετέχει με ένα μεγάλο ποσοστό στην ανάπτυξη της περιφέρειας και του νομού Αχαΐας της πόλης, της περιοχής. Πέρα από αυτό, δημιουργείται σήμερα ένα θετικό εξωτερικό περιβάλλον, το οποίο δυστυχώς δεν έχω την ώρα να σας το αναλύσω, γιατί ο ρόλος της Πάτρας μέσω του λιμανιού είναι κυρίαρχος σε αυτό που λέγεται και θα δημιουργηθεί τη μακροπεριφέρεια Αδριατικής Ιωνίου. Είναι το κέντρο ενός λιμενικού συστήματος της Δυτικής Ελλάδας που παίρνει μαζί του στη μετοχική του σύνθεση την Κέρκυρα, την Ιγουμενίτσα και άλλα λιμενικά ταμεία, και έτσι αποκτάει μία εξωστρέφεια και γίνεται ο κύριος πόλος ανάπτυξης της λιμενικής βιομηχανίας. Ένα εξωτερικό περιβάλλον που το διαχειριζόμαστε με σύνεση, με ταπεινότητα, και προσπαθούμε όλα αυτά να είναι προς το συμφέρον και της πόλης και της περιοχής, αλλά και της ελληνικής βιομηχανίας. Άρα λοιπόν δεν μιλάμε για έναν Όλπα παύλα αντίπαλο της πόλης, εχθρό της πόλης, για έναν, να το πω πιο, επιτρέψτε μου, πιο βαριά, για έναν καταπατητή του θαλασσίου μετώπου. Δεν μπορεί να υπάρχει ποτέ αυτό, και θα δείτε όλα τα συνθήματα στην προβολή που κάνουμε, είτε των έργων είτε στις νέες αγορές που προσπαθούμε να μπούμε. Το σύνθημά μας είναι πόλη και λιμάνι μαζί. Αυτό είναι το πρότυπο ανάπτυξης όλων των πόλεων σε όλο τον κόσμο που έχουν λιμάνια. Ναι. Εδώ παρακαλεί κάποιος να έχει ένα λιμάνι με συγκριτικά πλεονεκτήματα για να αναπτυχθεί η πόλη. Γιατί? Και την Παρασκευή γίνεται επίσης μια ημερίδα για την Ευρωπεριφέρεια Αδριατικής Ιωνίου, που εκεί ένα θέμα που θα αναλυθεί και που τυχαίνει να μην συγγητής είναι πώς επιδράει η ανάπτυξη από τις ακτές στην ενδοχώρα. Παραδείγματος χάρη, αν υπάρξει, που έχουμε δρομολογήσει το λιμάνι μας, επειδή έχει μόνο αυτό τις υποδομές στην Αδριατική και στο Ιόνιο για μαρίνα μεγαγιότς, φανταστείτε ότι αυτό δεν είναι απλό να δημιουργηθούν έσοδα για τον Όλπα, δημιουργούνται πολλαπλασιαστικά ωφελήματα για όλη την οικονομία, για τις τροφοδοσίες, οι εργασίες που θα γίνονται, ο ελεύθερος χρόνος αυτών των πληρωμάτων και των χρηστών των μεγαγιότς θα είναι προς όφελος της πόλης. Έρχεται ένα κουραζερόπλιο, το οποίο και φέτος θα έχουμε, και γεμίζει η πόλη από κόσμο και καταναλώνει. Ναι, αν σκεφτεί κανείς, λοιπόν, για να το καταλάβει και ο κόσμος, αν σκεφτεί κανείς ότι θα έχουμε μια υπερσύγχρονη μαρίνα για πολυτελή γιότ στην Πάτρα και σε συνδυασμό με την άφηξη κουραζιεροπλοίων, τότε μπορεί να καταλάβει ο κόσμος τι μπορεί να συνεπάγεται όλο αυτό. Άφηξη πολλών τουριστών, συχνά πυκνά, οι οποίοι θα μπαίνουν στην τοπική αγορά. Αυτό ουσιαστικά μας λέει. Αυτό ακριβώς. Κάθε ένας επιβάτης κουραζιέρας χαλάει κατά μέσον όρο σε κάθε λιμάνι που πηγαίνει από 80 έως 110 ευρώ. Φανταστείτε ότι όλα αυτά πηγαίνουν στην τοπική κοινωνία. Το καλοκαίρι, όταν ήρθε το κουραζερόπλιο με τους Ελληνοκύπριους, γιατί είναι μια ειδική κατηγορία προσκυνηματικού τουρισμού, ο κάθε ένας, όπως είχατε δει, κρατούσε 3 και 4 τσάντες στο χέρι του. Και αυτό ήταν χρήματα που πέσανε στην τοπική οικονομία. Αυτό με τα κουραζιερόπλια, εάν υπάρχει και η μαρίνα των πολυτελών σκαφών, τότε θα έχουμε και τουρίστες οι οποίοι δεν θα έρχονται για μερικές ώρες, αλλά θα έρχονται να διανυκτερεύουν. Και ειδικά τη θερινή περίοδο που για την Πάτρα λόγω λιμανιού πάντοτε ήταν το ζητούμενο ότι έχουμε χιλιάδες τουρίστες, αλλά όλοι περνούν από την πόλη, δεν μένει κανείς. Εκεί η πόλη δεν μετατρέπεται σε έναν πόλο προορισμού και όχι απλό πέρασμα για τουρίστες. Και η πεμπτουσία είναι ότι πρέπει, για να κρατήσουμε κρουαζιέρα και μεγαγιότς, να συνεργαστούμε όλοι οι φορείς. Από τον Εμπορικό Σύλλογο, από τον Όλπα, από το Δήμο, για τον προσκυνηματικό τουρισμό, από τους μεταφορείς, όλοι αυτοί να δίνουμε ποιοτικό προϊόν σε αυτούς που θα έρθουν. Και τότε θα έχουμε κερδίσει όλοι. Εδώ πρέπει να καθίσουμε όλοι κάτω και να συνεργαστούμε πώς μπορούμε να αναπτύξουμε την πόλη μας. Και ο Όλπα αυτό και μόνο κάνει.
Να ρωτήσω κάτι. Μου λέτε για τη Μαρίνα Πολυτελών Σκαφών, που είναι ένα από αυτά που μπορούν να μπουν στο τραπέζι. Ένα από τις νέες αγορές που έχουμε στοχεύσει να μπούμε. Και ήδη πρέπει το αργότερο σε ένα μήνα να γίνει προκήρυξη του πρώτου μέρους της Μαρίνας Μεγαλειώτ, γιατί όλο το άλλο σχέδιο είναι το σχέδιο Νηριείδες του ΤΑΙΠΕΔ, το κακό ΤΑΙΠΕΔ εντός εισαγωγικών, το οποίο να γνωρίζετε ότι η προκήρυξη θα γίνει από τον Όλπα, τα έσοδα θα μένουν στον Όλπα και η προστιθέμενη αξία θα περνάει στην αγορά της Πάτρας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Όλα τα άλλα δεν έχουν καμιά σημασία. Ο δημόσιος τομέας δεν μπορεί να επενδύσει πάλι σε υποδομές. Πρέπει να υπάρχει συνεργασία ιδιωτικού τομέα και δημόσιου τομέα. Και αυτό κάνει Όλπα. Με σύνεση όμως και διασφαλίζοντας τη δημόσια περιουσία και διασφαλίζοντας την προστιθέμενη αξία να περνάει στην τοπική αγορά. Αυτό με λίγα λόγια, και αυτό θα γίνει και αυτό έχει σχεδιαστεί. Εγώ θέλω να μείνουμε λίγο στα κέρδη και στο όφελος. Δηλαδή, πώς μπορεί να ωφεληθεί η Πάτρα, να το αναλύσουμε λίγο, να το καταλάβει ο κόσμος, γιατί η άποψη που κυριαρχεί, και σας το λέω ότι και εγώ είμαι λίγο δύσπιστος σε αυτό. Αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι έναν οργανισμό λιμένος Πατρών, ο οποίος μπορεί να φτιάξει μια μαρίνα, για παράδειγμα, αφού μιλάμε για τη Μαρίνα Πολυτελών Σκαφών, και τα κέρδη να τα βάζει στο ταμείο του, που το ταμείο του ουσιαστικά είναι ένα δημόσιο ταμείο και όχι ένα δημοτικό ταμείο. Δεν πάνε τα λεφτά στην πόλη. Πώς ωφελείται η πόλη, πέρα από τη γενικότερη ανάπτυξη που μπορεί να επιφέρει η αύξηση τουριστών? Μα τα έσοδα που θα φτάνουν από αυτές τις εκμεταλλεύσεις στον Όλπα είναι ελάχιστα μπροστά σε αυτό που θα κερδίζει η πόλη. Σαν κατανάλωση, σαν προώθηση των τοπικών προϊόντων, σαν παροχή υπηρεσιών, σαν νέες θέσεις εργασίας, και όλα αυτά δεν θα γίνονται σε ένα άλλο μέτοχο, σε ένα άλλο φορέα που θα είναι το ΤΑΙΠΕΔ, θα γίνεται προκήρυξη από τον Όλπα και τα έσοδα θα μένουν στον Όλπα και τα κέρδη. Να σας πω ένα παράδειγμα. Φέτος ο Όλπα, επειδή το 12 ήταν το χειρότερο από άποψη κύκλου εργασιών, προχώρησε και έχει αυξήσει κατά 20% τον κύκλο εργασιών του και έχει αρκετά κέρδη σε σχέση με πέρυσι. Αυτά τα κέρδη λοιπόν θα μπορούσαν να πάνε στο μέτοχο. Ο μέτοχος όμως με την πρόσφατη απόφασή μας τι λέει? Στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης και για την αναβάθμιση της ζωής των πολιτών θα κάνεις παρεμβάσεις. Αυτό το πράγμα πρέπει να γίνει κατανοητό. Ο αποχαρακτηρισμός, πάμε και στο άλλο θέμα το επίκαιρο, ο αποχαρακτηρισμός των χερσαίων χώρων της λιμενικής ζώνης δεν είναι μόνο αυτό που είναι από Αγίου Νικολάου μέχρι Γούναρη, που σηματοδοτεί το κεντρικό και διαχρονικά ιστορικό και σημειολογικό τμήμα που κατεβαίνει ο πολίτης προς τη θάλασσα. Όμως αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι, για να κατέβει ο πολίτης στη θάλασσα πρέπει να αναβαθμίσουμε τη λιμενική ζώνη. Όλο αυτό που θέλει χρήματα. Αυτά τα χρήματα λοιπόν, αν θα δείτε και την απόφασή μας, έχει δύο σκέλη. Τον πρώτο αποχαρακτηρισμό που ακόμα κανένας δεν έχει ζητήσει από τη δημόσια περιουσία για να το πάρει. Πιστεύω ότι ο Δήμος θα το κάνει. Και το δεύτερο είναι ότι θα δοθούν κάποια χρήματα ώστε να διαμορφωθεί φιλικό περιβάλλον για τους πολίτες. Απλά πράγματα, όχι μεγαλόπνοα σχέδια. Για να το καταλάβει ο κόσμος, σε ποια ζώνη, κύριε Πλατικώστα? Γίνονται οι παρεμβάσεις όπως αυτό που έχουμε ανακοινώσει από το Δεκέμβριο. Γίνονται οι παρεμβάσεις στο τμήμα από Διακονιάρη μέχρι ΝΟΠ, το οποίο περιλαμβάνει ανάπλαση χώρων πρασίνου. Ήδη έχει ξεκινήσει αυτό, απλώς ο καιρός δεν μας έχει αφήσει. Εκεί θα υπάρχει ελεύθερη πρόσβαση. Ελεύθερη πρόσβαση, θέλω να ξεκαθαρίσω, υπάρχει και στα 6,5 χιλιόμετρα της λιμενικής ζώνης. Αυτό που λέγεται... Χαίρομαι που το ξεκαθαρίζετε, γιατί είναι μια άλλη ενότητα την οποία θα την αναλύσουμε, αλλά χαίρομαι που το λέτε και αυτό τώρα. Αυτό είναι ψέμα. Υπάρχει κανένας εκτός από τον χώρο ASPS του Νότιου Λιμανιού, που εκεί η ασφάλεια των μεταφορών θα είναι ό,τι καλύτερο, γιατί το λιμάνι της Πάτρας είναι ένα από τα ασφαλέστερα λιμάνια και συνεχώς βελτιώνεται και θα τα δείτε αυτά τα μέτρα. Ο ISPS, για να καταλάβει ο κόσμος, είναι ουσιαστικά αυτό που μετατρέπει ένα λιμάνι σε διεθνές ασφαλές λιμάνι. Και μάλιστα ένας χώρος ελεγχόμενος. Ακριβώς, όπως το αεροδρόμιο. Αλλά δεν μιλάμε για το σύνολο του θαλασσιού μέτρα. Όχι, είναι από τον επιβατικό σταθμό που σε μεταφέρουν τα λεωφορεία του Όλπα για να μπει στο πλοίο. Για να ταξιδέψεις. Εκεί χρειάζεται ασφάλεια.
η ασφάλεια Είναι σαν να λέμε ότι πρέπει να πάμε να μπούμε στο Ελευθέριος Βενιζέλος, ας πούμε, και να έχουμε πρόσβαση. Το ίδιο σύστημα είναι αυτό. Έτσι και μην ξεχνάμε ότι το λιμάνι της Πάτρας είναι στο κεντρικό πυρήνα των διευρωπαϊκών δικτύων μεταφορών. Μαζί με τη Θεσσαλονίκη, την Οικουμενίτσα και τον Πειραιά. Άρα λοιπόν, ό,τι γίνεται με βάση ένα πλαίσιο που ισχύει σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η ασφάλεια των μεταφορών επιβατών και εμπορευμάτων είναι ένα από τα ζητούμενα. Ωραία. Άρα πρόσβαση υπάρχει. Πρόσβαση και στα 6,5 χιλιόμετρα. Παρένθεση. Αν αύριο το πρωί Όλπα φτιάξει τη Μαρίνα Πολυτελών Σκαφών, κάνει κάποιες άλλες παρεμβάσεις, θα ξανάρθουμε στο θέμα της ανάπλασης από το Διακονιάρη μέχρι και τον ΟΠ. Πρόσβαση θα μπορεί να έχει ο Πατηνός. Όπως έχει στη Μαρίνα. Γιατί αυτό που φοβάται, και αυτό είναι το επιχείρημα, ένα πολύ σοβαρό επιχείρημα, κύριε Πλατικώστα, ότι αν αξιοποιηθεί μέρος της λιμενικής ζώνης του θαλασσίου με τόπο από τον Όλπα, εγώ σαν Πατηνός δημότης δεν θα έχω το δικαίωμα να κάνω τη βόλτα μου. Να πάρω το παιδί μου και να πάω στο λιμάνι. Όχι, αντίθετα. Η αξιοποίηση, αυτό είναι ένα μεγάλο, δεν ξέρω αν δεν το έχουμε καταλάβει όλοι μας. Αυτό είναι ένας από τα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Ναι. Γιατί οι παρεμβάσεις που γίνεται στην εκτός λιμενικής δραστηριότητας, χερσαία λιμενική ζώνη, διασφαλίζει ότι ποτέ αυτό δεν θα οικοδομηθεί. Αυτό το φανταστικό, το οποίο θα γίνουν πολυκατοικίες, μα ίσα ίσα οι παρεμβάσεις αυτές, όπως και το έχω τονίσει πάλι, διασφαλίζουν ότι δεν θα γίνει σε καμιά περίπτωση κτίρια. Γιατί όταν γίνονται ελεύθερα. Δηλαδή, πάρκο, ποδηλατόδρομο, το skateboard, το πίσω αναρρίχησης, το πάρκινγκ Καλετζιώτη, το οποίο θα δείτε πώς θα διαμορφωθεί ήδη, διαγραμμίζεται τώρα, θα υπάρξει και μεταφορά ελεύθερη με λεωφορείο στο κέντρο της πόλης. Θα δείτε πολλά πράγματα τα οποία αυτά που έπρεπε να είχε κάνει ο Δήμος, δεν τα λέτε εσείς, αυτά τα λέω εγώ, κυρίες και κύριοι. Αυτά που έπρεπε να είχε κάνει ο Δήμος είναι αυτά που μας περιγράφει τώρα ο κύριος Πλατικώστας. Δηλαδή από το πάρκινγκ του Γεώργιου Καλετζώτη, του έμνης του Γεώργιου Καλετζώτη, στην Παπαφλέσσα, που κάποτε είχαμε λεωφοριακή σύνδεση με το κέντρο της πόλης, τώρα πια δεν έχουμε, παρά τις προεκλογικές δεσμεύσεις και υποσχέσεις. Τώρα λοιπόν με την ανάπλαση, μας λέτε, που θα επιχειρήσει η Όλπα, θα εξασφαλιστεί και αυτό. Με σειρά δράσεων. Με σειρά δράσεων σε αυτό. Ήδη βρισκόμαστε με τους ορειβατικούς συλλόγους, με τα παιδιά που ασχολούνται με το skating, να μας πούνε τι θέλουν. Έχετε κάνει επαφές δηλαδή με ακριβώς. Έχουμε βαρεθεί σε αυτή την πόλη να ακούμε μεγαλόπνοα σχέδια και να μην κατανοούμε τι θέλουν τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, τι θέλουμε εμείς. Τις ανάγκες. Ένα παγκάκι, ένα χώρο πρασίνου και να βλέπουμε το ηλιοβασίλεμα. Και τα παιδιά μας να έχουν μια παιδική χαρά να παίζουν. Βέβαια, πέρα από το να κατανοούμε τις ανάγκες, πρέπει να κάνουμε και κάτι στην πράξη για να μπορέσουμε να καλύψουμε τις ανάγκες. Γιατί πολλές φορές τα λόγια ακούμε πολλά στις προεκλογικές περιόδους, κύριε Πλατικώστα. Εμείς δεν έχουμε. Εμείς είμαστε διαχείριση, management. Δεν είστε αιρετοί. Εσείς κάνετε δουλειά λοιπόν. Ναι. Απλά υπάρχουν και οι άλλοι που θα μπορούσαν αυτά τα κέρδη να πάνε στον μέτοχο. Αλλά δεν πάνε. Πέφτουν στην ίδια την πόλη. Και εδώ πέρα πρέπει αυτό να το αξιολογήσουμε. Ουδέποτε έχει πει ο μέτοχος μην κάνετε αυτά. Ίσα ίσα τα πλαίσια εταιρικής και κοινωνικής ευθύνης για τον Όλπα είναι ελαστικά. Και αυτό το γνωρίζουν, δεν θέλω και ποτέ δεν έχουμε δημοσιεύσει ποια είναι η εταιρική κοινωνική ευθύνη που κάνουμε. Αν καμιά φορά θα τα πούμε, θα δείτε τι έχει κάνει αυτός ο Όλπα. Κανονικά πρέπει να τα λέτε, αυτός ο κακός ο Όλπα. Και να καταλαβαίνει. Λοιπόν, έτσι. Πάμε λοιπόν να βάλουμε μία σειρά. Η Μαρίνα το Μεγαγιώτη θα γίνει με προκήρυξη, με την τεχνική όμως συμβολή του ΤΑΙΠΕΔ, με το σχέδιο Νηρίδες από τον Όλπα. Θα υπάρχει ελεύθερη πρόσβαση και ο ΕΚΙ αλίμονο. Η Μαρίνα του Φλίσβου έχει και ένα μεγάλο ένα έσοδο, πέρα τα λιμενικά τέλη, τα τέλη λιμενισμού, έχει και τους καταναλωτές. Και ένας από τους ωραιότερους χώρους, όταν πηγαίνεις στην Αθήνα, να πηγαίνεις και στη Μαρίνα του Φλίσβου. Ακριβώς. Τι το πιο ωραιότερο. Και δεν καταλαβαίνουμε ότι όλα αυτά αναβαθμίζουν την ποιότητα ζωής του πολίτη. Απλές ενέργειες. Κοιτάξτε να δείτε από τον Νοέμβριο τι κάναμε. Κατηγορηθήκαμε. Έχουμε τα σύρματα. Αυτά τα οποία ήταν για το πρόβλημα των οικονομικών μεταναστών, των λαθρομεταναστών κλπ. Ήρθε η ώρα του, η οποία και αυτά αποξυλώθηκαν.
έγινε φιλικό. Καθαρίστηκε η γραμμή για πρώτη φορά απέναντι στα 2 κεντρικά ξενοδοχεία της πόλης. Για κάντε μία έτσι. Βάφτηκαν, όλα αυτά αρχίζουν και καθαρίζουν. Και γίνεται σιγά σιγά φιλικό το περιβάλλον προς τους χώρους. Μιλάμε για το παλιό λιμάνι, μιλάμε για την Αγίου Νικολάου μέχρι προς Καρόλου, μιλάμε για αυτή την πλευρά. Φανταστείτε από το 2010 τι γινόταν στο Μόλο με τους λαθρομετανάστες και στο Φάρο με τους λαθρομετανάστες. Και αν θέλετε να πάμε και στην Πειραϊκή Πατραϊκή, εκεί είναι το μεγάλο μας τόλμημα. Αυτό είναι μια μεγάλη ενότητα, μια άλλη ενότητα, την αφήνω για πιο μετά. Ωραία. Όλα αυτά λοιπόν και αυτές οι παρεμβάσεις που σιγά σιγά υλοποιούνται, τι κάνουν? Διασφαλίζουν μια ποιότητα ζωής, κατεβαίνει ο κόσμος προς τη θάλασσα, αλλά χαίρεται, δεν πηγαίνει και βλέπει κλειστές τουαλέτες παραδείγματος χάρη, που έγιναν μετά το Γενάρη του 12, και επιπλέον, το πιο σημαντικό, διασφαλίζεται η κυκλοφορία των χρηστών. Όταν πήγε να γίνει κάποια παρέμβαση για να κλείσει ο δρόμος, έχω εδώ 8 φορείς, ΣΕΒ, επιμελητήριο, ΕΒΕΣ, οι πάντες. Δηλαδή, η ανάπτυξη δεν είναι να περπατάμε, είναι να έχουμε την εργασία μας για να καταναλώνουμε και να περπατάμε. Άρα λοιπόν η οικονομική ανάπτυξη δεν νοείται χωρίς κοινωνική ανάπτυξη, χωρίς επιχειρήσεις. Για παράδειγμα τώρα στο Φάρο, που έχει αποτελέσει και για την σημερινή Δημοτική Αρχή, από ό,τι βλέπω και στο ίντερνετ, έχει αποτελέσει ένα από τα σημεία τα οποία προβάλλει η Δημοτική Αρχή ως έργο. Είναι ένα έργο κατασκευασμένο ουσιαστικά από ιδιώτη, γιατί είναι μια ιδιωτική καφετέρια. Ξεκίνησε η προκήρυξη τον Νοέμβρη του 2011, ήδη έχουμε βγάλει ενημέρωση προς αυτό, προς τον κόσμο. Αυτά είναι αποφάσεις. Ουσιαστικά είναι μια ιδιωτική επιχείρηση, αλλά η ιδιωτική επιχείρηση απευθύνεται σε ποιους? Δεν απευθύνεται σε εξωγήινους, απευθύνεται στους δημότες της πόλης, στους επισκέπτες, και έτσι σφίζει από ζωή σε καθημερινή βάση όλος αυτός ο χώρος. Άρα λοιπόν μας περιγράφεται κάτι ανάλογο για το μεγαλύτερο μέρος του θαλασσίου μετώπου. Ακριβώς, τόσο απλό. Όσο ο Μόλος. Πώς δημιουργήθηκε ο Μόλος? Θυμάστε τι ήταν εκεί. Τώρα κατεβαίνουν όλοι και πίνουν τον καφέ τους, χαίρονται. Όλα αυτά λοιπόν φανταστείτε το να γίνει από Αγίου Νικολάου μέχρι τη Μαρίνα. Φανταστείτε όλο αυτό να σφίζει ζωή, να φέρνει έσοδα και να δημιουργεί προστιθέμενη αξία στις τοπικές επιχειρήσεις. Φανταστείτε άνεργους νέους να βρίσκουν δουλειά. Και αυτά δεν είναι μεγαλόπνοα σχέδια, είναι πρακτικά σχέδια. Τι λέει η Όλπα? Θα μπω στην αγορά των μεγαγιότς. Κάνει την πρώτη του επένδυση, δημιουργώντας τις 17 θέσεις, 22 θέσεις σύνολο για τα μεγαγιότς. Αυτό μπαίνει σε μια αγορά, θα αρχίσουν να έρχονται. Ήδη υπάρχει λίστα από ιδιοκτήτες που περιμένουν να ελιμενιστούν. Άρα λοιπόν καταλαβαίνει ο κόσμος το περίγραμμα. Θέλω να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, κύριε Πλατικώστα, θα μου επιτρέψετε, και θα γυρίσουμε στην κουβέντα μας αυτή για να πούμε πιο συγκεκριμένα πράγματα και για την Πειραϊκή Πατραϊκή και για το πλάνο για αυτές τις παρεμβάσεις που μας λέτε, αλλά θα ήθελα έτσι να ζητήσω και όχι ως διευθύνων σύμβουλος του ΟΛΠΑ, αλλά ως πολίτης, ως πατρινός. Γιατί είστε πατρινός, όλοι μας είμαστε πατρινοί, η διοίκηση είναι πατρινή. Είστε περαστικός από τη διοίκηση του ΟΛΠΑ, είστε πατρινός, αλλά νοιάζεστε για την πόλη σας, και θέλω ειλικρινά έτσι να μου σχολιάσετε λίγο όλη αυτή την μη συνεργασία από την πλευρά των αρμόδιων αρχών της πόλης, δηλαδή εν προκειμένου τον Δήμο. Σε λίγο όλα αυτά, κυρίες και κύριοι, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε εδώ στην νομίζω ενδιαφέρουσα κουβέντα με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο του Οργανισμού Λιμένος Πατρών, για να καταλάβουμε εν πάση περιπτώσει και να το επεδώσουμε τι εστί θαλάσσιο μέτωπο, πώς μπορεί να γίνει η αξιοποίηση και η ανάπλαση και πώς, με ποιον τρόπο μπορεί να ωφεληθεί η πόλη από αυτό. Σε λίγο. Έντεχνο, καλλιτεχνικό, αρχιτεκτονικό, διαχρονικό,
Φουτουριστικό. Μοντέρνο. Σύγχρονο. Γιατί το σπίτι μας θέλει τέχνη. Κέντρο κουρτίνας Art Home στο Ρίο. Πρωτοπορεί, καινοτομεί, εξελίσσεται και δημιουργεί. Πέτρος Χουλιάρας και ΣΥΑΕΕ. Από το 1973, κορυφαία συστήματα αλουμινίου, μεταλλικές κατασκευές, μεταλλικά κτίρια. Σε ένα χώρο 1200 τετραγωνικών μέτρων ανακαλύψτε πιστοποιημένες με ISO, υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις και εξοπλισμό τελευταίας τεχνολογίας. Πάντα δίπλα σας, με άρτιες διαδικασίες παραγωγής, ποιοτικές κατασκευές, ανταγωνιστικές τιμές και γρήγορους χρόνους παράδοσης. Πέτρος Χουλιάρας, η μεγαλύτερη γκάμα προϊόντων και υπηρεσιών. Από απλά συστήματα αλουμινίου έως πολύπλοκες μεταλλικές κατασκευές. Οι πλέον εξειδικευμένοι σε όλη την Ελλάδα στα μεταλλικά κτίρια. Μαλάματα Δωρίδος. Τηλέφωνο 26 34 0 22 412. Πέτρος Χουλιάρας και ΣΥΑΕΕ. Από το 1973 πρωτοπορεί. Coffee Island. Ταξίδι στη χώρα του καφέ. Απόλαυση. Άρωμα. Καφεκοπτείο με 20 διαφορετικές γεύσεις καφέ σας περιμένουν να τις γευτείτε. Εσπρέσο ντουόμο όρο, ιταλικής εισαγωγής, ύλη, δανέζι, φίλτρου Κένια, εσπρέσο, καπουτσίνο, λάτε, σορμπέτο, στιγμιαίος Island και εξαιρετικής ποιότητας ελληνικό special, ξανθός, σκούρος και έξτρα σκούρος. Ο πιο αρωματικός και γευτικός καφές στη χαμηλότερη τιμή γρήγορα κοντά σας. Καθημερινά ανοιχτά από τις 7 το πρωί έως τις 9 το βράδυ εκτός Κυριακής. Coffee to go στο 26 34 0 21 473. WhatsApp 6978 517 974. Vodafone CU 6945 072 951. Ναύπακτος ή Ζαβέλα 44 απέναντι από το Δημαρχείο. Coffee Island. Με επώνυμο design, καμπύλες ή ευθείες γραμμές, πορσελάνη ή άλλα σικ υλικά. Ο χώρος του μπάνιου αναβαθμίζεται σε δωμάτιο υψηλής αισθητικής. S-Style γρήγορη σύψας, 4.000 τετραγωνικά μέτρα, με πλακάκια και ειδηγενείς κορυφαίων ευρωπαϊκών οίκων. Επώνυμες προτάσεις που συνθέουν το design με τις αισθήσεις και δημιουργούν νέους κανόνες με τις χαμηλές τιμές τους. Στο κατάστημα S-Style γρηγόρη σύψας ανακαλύψτε κομμάτια του σπιτιού αλλά και της καρδιάς σας. Στην Παλαιοπαναγιά, τηλέφωνο 26 34 0 29 943. S-Style Γρηγόρη Σύψας. Αναβαθμίζει το μπάνιο. Ξυλία Σταθάτος. Τώρα η επανάσταση και στη θέρμανση. Πιστοποιημένο πέλετ αυστριακής προέλευσης με κέρδος 50% στο κόστος θέρμανσης. Πιστοποιημένες μπρικέτες ξύλου από οξιά και βρύς, κατάλληλες για κάθε τύπου τζακιού ή σόμπας. Εγγυημένη υψηλή απόδοση και μέγιστη οικονομία. Ξυλία Σταθάτος. Επισκεφτείτε μας και δείτε από κοντά τη μεγαλύτερη γκάμα νέων προϊόντων. Εξελιγμένα κεραμίδια, ανθεκτικά στον πάγο και τη μούχλα. Γυψοσανίδες και πάνελ πολυουρεθάνης στις διαστάσεις που θέλετε. Μεγάλη ποικιλία σε μονοτικά υλικά και υδροροές. Σε ιδιόκτητο χώρο 10.000 τετραγωνικών μέτρων, με υπερσύγχρονο εξοπλισμό και ιδιόκτητα μεταφορικά μέσα. Ευπάλιο Φωκίδας. Τηλέφωνα 26 340 52 350 και 52 305 και στο www.xilia.gr. Ξυλία Σταθάτος. Χρόνια μπροστά. Λοιπόν είναι γεγονός! Από τότε που βάλαμε ηλιακό θερμοσύφωνα Μαλτέζος, φτάσαμε μέχρι και 50% οικονομία στο ηλεκτρικό. Απ' την ποιότητα Μαλτέζος, πάντα κερδίζεις. Μαλτέζος, ποιότητα και συνέπεια. Κατάλληλο, επιθυμητή γονική συνένεση. Εδώ κυρίες και κύριοι στο δεύτερο μέρος της εκπομπής καθημερινά μέσα από το Λεπάντο και σε μια συζήτηση για το θαλάσσιο μέτωπο με το Διευθύνοντα Σύμβουλο του Οργανισμού Λιμένος Πατρών, ο οποίος μέχρι ώρας μας έχει μεταξύ άλλων περιγράψει
και αναλύσει και ξεδιπλώσει, αν θέλετε, όλο το σχέδιο του Οργανισμού Λιμένος Πατρών για την ανάπλαση ενός θαλασσίου μετώπου που ουσιαστικά θα μετατραπεί στο άμεσο μέλλον σε ένα χώρο αναψυχής, σε έναν ανθρώπινο χώρο και όχι σε χαβούζα. Θέλω να συνεχίσουμε αυτή τη συζήτηση, κύριε Πλατικώστα, και μιας και το ανέφερα το μυαλό μου στην προηγούμενη συζήτηση που είχαμε, που μας περιγράφατε τους ποδηλατόδρομους, τα πάρκα, το ότι έρχεται ήδη, είστε σε επαφή με ομάδες ανθρώπων, ακόμα και με αναρριχητές, για να φτιάξετε διάφορες εκεί κατασκευές, ώστε να υπάρχουν δράσεις και για την νεολαία στο θαλάσσιο μέτωπο της πόλης. Το μυαλό μου ξέρετε που πήγε. Πήγε στο τμήμα του θαλασσίου μετώπου που ήδη έχει στα χέρια του, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, ο Δήμος της Πάτρας, από Γούναρη μέχρι Αγίου Νικολάου, που ουσιαστικά έχει μετατραπεί σε ένα άναρχο πάρκινγκ, ούτε διαγράμμιση δεν έχει υπάρξει, κλειστές τουαλέτες. Το μόνο που γίνεται είναι οι συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, κάτι συμβολικό. Επί του πρακτέου όμως, ένα τίποτα. Ναι. Το βλέπετε και εσείς αυτό. Ευελπιστώ ότι όταν αυτό μέσα από τη διαδικασία του Υπουργείου Οικονομικών της Δημόσιας Περιουσίας, και αν ο Δήμος ενδιαφερθεί και το ζητήσει τώρα που αποχαρακτηρίζεται, ότι θα μπει μία σειρά. Δεν το έχει ζητήσει ακόμα ο Δήμος? Ένα λεπτό. Από όσο γνωρίζω όχι, γιατί δεν έχει αποχαρακτηριστεί ο χώρος και δεν έχει πάει στην ιδιοκτησία της Δημόσιας Περιουσίας, όπως είναι το θεσμικό πλαίσιο που μετά από τόσες ενέργειες του ΟΛΠΑ μπόρεσε και ξεκαθάρισε. Και γι' αυτό έχουμε αυτή τη στιγμή την αλλαγή όλων αυτών που αφορούν τον αποχαρακτηρισμό της χερσαίας λιμενικής ζώνης. Άρα δηλαδή ο Δήμος θα πρέπει να έχει πάει να το ζητήσει. Αυτό μου λέτε τώρα. Βγαίνει άλλο και άλλη είδηση. Πέρα από το ότι από την εικόνα της εγκατάλειψης που περιέγραφα εγώ νωρίτερα, βγαίνει τώρα ότι δεν έχει ζητηθεί κιόλας, δεν έχει γίνει η αίτηση. Θα ολοκληρωθεί η διαδικασία του αποχαρακτηρισμού και εφόσον έρθει στην δημόσια περιουσία θα αλλάξει η σύμβαση ΟΛΠΑ, πιστεύω να το εξελίξει. Απλώς θέλω να σας πω ότι δεν χρειάζεται να υπάρχουν μεγαλόπνοα σχέδια, αν και αυτά που υλοποιεί ο Οργανισμός Λιμένος Πατρών είναι οι διαχρονικές και συγκλίνωσες απόψεις φορέων. Ναι. Αυτή η μελέτη του Πανεπιστημίου που λένε, οι μελέτες του ΤΕΕ του 2004, του 2008, ποιοτικές και ποσοτικές έρευνες που έχει κάνει ο ΟΛΠΑ, αλλά και η βούληση κάποιων φορέων, των ποδηλατών, όλων αυτών που σας ανέφερα, συγκλίνουν ότι θέλουν κάποιες παρεμβάσεις για την αναβάθμιση της ποιότητας των πολιτών. Δηλαδή, και αυτά γίνονται απλά. Παραδείγματος χάρη να σας πω, τελειώνει σε 2 εβδομάδες, τελειώνει η εξωτερική περίφραξη του λιμένα. Ένα ωραίο σχέδιο με χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ της περιφέρειας. Δεν θα βλέπουμε αυτούς τους κύκους δηλαδή. Θα δείτε σε 2 εβδομάδες. Θα δούμε έκπληξη. Εκεί λοιπόν, αυτά τα 2 χιλιόμετρα έχουμε αφήσει χώρο για ποδηλατόδρομο. Αμέσως λοιπόν δημιουργείται ένας ποδηλατόδρομος 2 χιλιόμετρα, που σε συνδυασμό αυτών που θα είναι μέσα στα ευκάλυπτα, θα φτάνουμε μέχρι το πάρκινγκ Καλετζιώτη. Είναι μεγάλη διαδρομή αυτή. Και αυτά όλα θα δοθούν από τον ΟΛΠΑ. Και άρα μας λέτε ότι ο ΟΛΠΑ ήρθε σε συνεννόηση με τους φορείς, να το πω πιο πρακτικά, ήρθε σε συνεννόηση με τους πολίτες, με τους κατοίκους της πόλης, αυτό που θέλουμε. Κατέγραψε τις ανάγκες και προσπαθεί να καλύψει αυτές τις ανάγκες. Να δημιουργήσει αυτά που θέλουν οι ποδηλάτες, που θέλουν οι ορειβάτες, που θέλουν οι νέοι, που θέλουν οι ηλικιωμένοι, που θέλουν αυτά για τους πολίτες θα είναι. Μα δεν είναι για κανέναν άλλον, δεν είναι για εκμετάλλευση αυτά. Αυτά είναι για τους πολίτες. Άλλο το πεδίο να μπούμε σε νέες αγορές, εκεί είναι κάτι διαφορετικό, είναι οικονομική ανάπτυξη. Όπου θα μπείτε, σας είδα αποφασισμένο. Που θα μπούμε. Και θα μπούμε και στην εκμετάλλευση εκείνη της περιουσίας Πειραϊκής Πατραϊκής, παρότι κάποιοι δεν το έχουν συνειδητοποιήσει. Εδώ τώρα τι γίνεται με την Πειραϊκή Πατραϊκή? Να σας πω, υπάρχει πρόταση μέσα στο χρηματοδοτικό εργαλείο του Τζέσικα, μετά από την ενθάρρυνση της περιφέρειας που έχει το Τζέσικα, δεν έχει χρησιμοποιήσει κανένας αυτό το χρηματοδοτικό εργαλείο στην περιφέρειά μας, και ο ΟΛΠΑ έχει υποβάλει προς έγκριση επενδυτικό σχέδιο 2,5 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο τι περιλαμβάνει? Εγκατάσταση παραδοσιακών επαγγελμάτων. Πάει η οικονομία μας να σβήσει παραδοσιακή εδώ στην Πάτρα και τι λέμε? Σε συνεργασία με το Επιμελητήριο Αχαΐας
Ναι. Και έχουμε 30 αιτήσεις παραδοσιακών επαγγελματιών που θέλουν να κατασταθούν. Θα πληρώνουν τον νίκη τους, θα έχουν το εργαστήριό τους, το σημείο πώλησης και κάθε 20 μέρες ή ένα μήνα θα γίνεται και μία αγορά, ένα μπαζάρ εκεί πέρα, το οποίο θα εκτίθεται και ο καθένας θα πηγαίνει να περνάει την Κυριακή του όπως γίνεται σε όλες τις ευρωπαϊκές ενώσεις. Έτοιμο το σχέδιο, έτοιμη και εγκαθίσταται και η ανταπόκριση του κόσμου. Που και εγκαθίσταται το δεύτερο. Συμμετέχει σε αυτό το project και η Ελλάς, που θα μεταφέρει εκεί τμήματά του των μεταγωγών, την τροχία και όλα αυτά σε σύγχρονες συνθήκες απασχόλησης για τους αστυνομικούς και δημιουργείται και ένας χώρος logistics 15 στρέμματα. Αυτό στην Πειραϊκή Πατραϊκή. Στην Πειραϊκή Πατραϊκή. Αλλά αυτό δεν θα σημάνει και περαιτέρω ανάπτυξη της ευρύτερης περιοχής. Μα αυτό είναι, ότι δημιουργεί προστιθέμενη αξία στην περιοχή, εμφανίζεται λοιπόν μία ανάπτυξη που δημιουργεί θέσεις εργασίας, στηρίζει τις μικρομεσαίες. Θα έχουμε εμπορικές επιχειρήσεις, θα έχουμε καταστήματα που θα ανοίξουν παραπλεύρως στην Πειραϊκή Πατραϊκή. Ακριβώς. Θα αλλάξει όλη η όψη. Θα ανοίξει η καρδιά, να το πω έτσι, και ξέρετε λοιπόν ότι αυτό πρέπει να ενταχθεί στο, επειδή είναι αστική ανάπτυξη, στο ΟΣΑ. Ναι. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι δεν υπάρχει απάντηση ακόμα για το Δήμο και ταλαιπωριόμαστε το να ξεπεράσουμε αυτό το αυτονόητο. Και ενημέρωσα και στις 18 Φεβρουαρίου έστειλα αυτό το σχέδιο και σε όλες τις δημοτικές παρατάξεις στους ανεξάρτητους. Μόνο ένας ανεξάρτητος δημοτικός σύμβουλος πήρε τηλέφωνο για να μάθει. Αυτό δυστυχώς πρέπει να ξεπεραστεί σε αυτή την πόλη. Δεν το θέλουν δηλαδή, δεν καταλαβαίνετε. Αυτό είναι δικό τους θέμα. Μπορείτε να κάνετε τώρα, έχουμε και προεκλογική περίοδο, να ρωτήσετε τον κάθε ένα από αυτούς. Αυτό είναι τρομακτικό, δηλαδή τα ακούει ο κόσμος. Είναι από αυτά που τα ακούς και σου σηκώνεται η τρίχα, δηλαδή. Όχι, είναι ακατανόητα. Πώς λέει η παροιμία κάποιου του χάριζαν ένα γάιδαρο και το κοίταζε στα δόντια. Είναι πολύ χειρότερα. Πολύ χειρότερα. Γιατί εκεί δημιουργούμε τον πυρήνα ανάπτυξης μιας υποβαθμισμένης περιοχής. Εκεί φτιάξαμε και δώσαμε στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης το κλειστό γυμναστήριο στην ΑΟ Γλάφκος στους πολιτιστικούς συλλόγους. Πηγαίνετε να δείτε πόσα παιδάκια κάθε μέρα χαίρονται τον ελεύθερο χρόνο τους, αθλούνται και τι γίνεται. Αυτό όμως έπρεπε να το κάνει η Όλπα, γιατί είχε υποχρέωση, γιατί οι γονείς τους και οι παππούδες τους ήταν αυτοί που εργάστηκαν και δημιούργησαν την προστιθέμενη αξία με την Πειραϊκή Πατραϊκή. Πηγαίνετε να δείτε και κάντε ένα ρεπορτάζ σε αυτό. Φανταστείτε τώρα αυτή την επένδυση στην Πειραϊκή Πατραϊκή και πώς θα αλλάξει η περιοχή. Ναι, αλλά είναι τρομερό. Εγώ φαντάζομαι κάτι άλλο και εξοργίζομαι και πλατικός, θα μου επιτρέψετε να το πω, που μου λέτε ότι δεν έχει υπάρξει κανένα ενδιαφέρον και καμιά ανταπόκριση από την πλευρά του Δήμου και παρά μόνον ένας ανεξάρτητος δημοτικός σύμβουλος σήκωσε το τηλέφωνο του να επικοινωνήσει για να μάθει περισσότερα. Όχι, για το τι... αυτό δεν μπήκε ούτε στο Δημοτικό Συμβούλιο να συζητηθεί και να πούνε ναι ή όχι. Ούτε καν διάλογος γι' αυτό. Εντάξει. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα, θα το πούμε. Σημασία έχει ότι σε αυτή την πόλη πρέπει να συνεργαζόμαστε. Υπάρχουν φορείς που συνεργάζονται με τον Όλπα. Υπάρχουν φορείς που θέλουν την ανάπτυξη, που θέλουν τον καλό. Αυτό όμως πρέπει να γίνει σε όλα τα επίπεδα. Τι Δήμο θα ήθελε, μάλλον πώς θα ήταν ικανοποιημένος ο Κωστής Πλατικώστας, με ποια δημοτική αρχή, τι θα ζητούσε από το Δήμαρχο της Πάτρας, όχι τον σημερινό μόνο, γενικότερα το λέω, τι θα ζητούσε, συνεργασία. Συνεργασία και συνέργεια, ο καθένας με το διακριτό του ρόλο. Όταν ανέλαβε η Δημοτική Αρχή έγινε η πρώτη συνάντηση με τον Όλπα. Εκεί εκφράστηκε ένα θετικό κλίμα. Υπήρχαν και προτάσεις, οι οποίες όμως ήταν από ό,τι φαίνεται ανεδαφικές, δεν μπορούσαν να υλοποιηθούν. Μπορούσαμε όμως να έχουμε και εμείς δίπλα μας ένα Δήμο όπως έχει ο Οργανισμός Λιμένος Ηρακλείου, που δίνει τα χρήματά του στα πλαίσια εταιρικής κοινωνικής ευθύνης και τι όμορφο έχουν φτιάξει. Ή με την Αλεξανδρούπολη, που υπάρχει κοινό project μέσω ΕΣΠΑ για να αναβαθμίσουν τη χερσαία λιμενική ζώνη. Όλα αυτά θα μπορούσαν να γίνουν. Τώρα αναγκάζεται ο Όλπα να τα φτιάξει και θα τα φτιάξει ο Όλπα. Να είστε καλά, είναι αυτό που λέμε, ότι σε άλλες πόλεις μπορούν και συνεννοιούνται, κάθονται στο τραπέζι και μπορούν να πηγαίνουν τις πόλεις τους μπροστά. Εμείς ακόμα προσπαθούμε να τα βρούμε. Πρέπει να μάθουμε σε αυτή την πόλη να βάζουμε μπροστά το κοινωνικό καλό, το καλό όλων και όχι το προσωπικό μας ατομικό καλό, το οποίο πολλές φορές μπορεί να παρεκτρέπεται και συνήθως αυτό που έχουμε για τους εαυτούς μας δεν ξέρω αν ανταποκρίνεται σε αυτό που θέλουν οι πολλοί.
Κύριε Πλατικώστα, σας ευχαριστώ θερμά για αυτή την κουβέντα που είχαμε. Σας ευχαριστώ και εγώ για τη φιλοξενία και την ευκαιρία που μου δώσατε για να πούμε κάποια πράγματα, τα οποία όμως, να ξέρετε, ο πολίτης δεν θέλει λόγια. Γι' αυτό δεν τα βγάζουμε. Ο πολίτης πρέπει να βλέπει έργα. Όταν θα δει την περίφραξη, όταν θα δει την αναβάθμιση, όταν θα δει ένα πάρκινγκ φυλασσόμενο, όταν θα δει καθαριότητα, τότε θα μπορεί να πει ότι κάτι γίνεται. Όλα τα άλλα είναι λόγια. Πρέπει να δίνουμε έργα πλέον. Περάσανε αυτά τα χρόνια που ο καθένας έλεγε, ερχόταν ο άλλος, δεν έκανε τίποτα. Νομίζω ότι αυτές τις τελευταίες κουβέντες σας πρέπει να τις κρατήσουμε, να τις ακούμε σε καθημερινή βάση. Δεν είναι αιρετός ο κύριος Πλατικώστας, κυρίες και κύριοι. Το διευκρινίζω αυτό γιατί είμαστε σε προεκλογική περίοδο, κύριε Πλατικώστα, και ξέρετε, τα ακούμε πολλές φορές αυτά. Σε κάθε προεκλογική περίοδο. Έχω υπηρετήσει 20 χρόνια τοπική αυτοδιοίκηση όμως. Το γνωρίζω. Όμως εύχομαι αυτό να γίνει πράξη από όλους μας, να δείχνουμε έργο και όχι να λέμε λόγια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εσάς, φίλες και φίλοι. Ελπίζω να διαφωτίσαμε στο λίγο χρόνο μιας σωρίας εκπομπής, όσο γινόταν περισσότερο, όλους σας, γύρω από το θαλάσσιο μέτωπο, από τις προτάσεις του Οργανισμού Λιμένων Πατρών και από το αν και κατά πόσον είναι δυνατό το όφελος της πόλης και των δημοτών από μια τέτοια αξιοποίηση. Σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Μήπως ήρθε η ώρα να σκιάσετε το σπίτι σας, χαρίζοντας του δροσιά και προστατεύοντας το από τα αδιάκριτα βλέμματα? Όταν πρόκειται για τέντες, μόνο ένα όνομα καλύπτει όλες τις ανάγκες σας. Συστήματα σκίασης Γεωργακόπουλος. 50 χρόνια τώρα έχουμε συνεργαστεί με τις μεγαλύτερες ελληνικές και ευρωπαϊκές εταιρείες και σας προσφέρουμε μέγιστη αξιοπιστία και υψηλή ποιότητα προϊόντων. Χαρακτηριστικά μας, η άμεση εξυπηρέτηση, οι άριστες τιμές και η εγγύηση των υπηρεσιών και των προϊόντων μας. Συστήματα σκίασης Γεωργακόπουλος. Ποιότητα και φινέτσα που ξεδιπλώνεται με μία κίνηση. Σε μας θα βρείτε τέντες όλων των τύπων, πέργολες, κλασικές, με βραχίονες, ηλεκτρικές και αντιανεμικές ζελατίνες. Επίσης, συστήματα εσωτερικής σκίασης και μοκέτες. Συστήματα σκίασης Γεωργακόπουλος. Οδός Θέρμου στην Αύπακτο. Τηλέφωνα 26340 24024 6944 7575 27 και στο ίντερνετ www.tendes-georgakopoulos.gr. Συστήματα σκίασης Γεωργακόπουλος. Αισθητή παρουσία παντός καιρού. 1950 η εταιρεία Δομικά Πασίση ΑΕ ξεκινά τη δραστηριότητά της στον χώρο των δομικών υλικών. Σήμερα η εταιρεία Σταθμός αποτελεί πλέον ηγέτη του κλάδου χονδρικής και λιανικής πώλησης, εφοδιάζοντας την ελληνική αγορά με σύγχρονα και ποιοτικά δομικά υλικά. Τα πάντα για τη δόμηση. Εισαγωγή ξυλίας και ραμοσκεπών. Οικοδομικής, βιομηχανικής. Αποκλειστική διάθεση των παραθύρων στέγης Velux. Της νούμερο 1 εταιρείας παγκοσμίως.